Ο Μάριος καπνίζει, κοιτάξτε. Το κάπνιζα, φέρε κάτι. Έτσι. Δεν σου κάνω βλέπει. Ο Μάριος καπνίζει. Ωραία. Γεια σου Άννα. Η Άννα καπνίζει, γεια σου Σπύρο. Καπνίζω. Γεια σου Αθηνά. Γεια σου Βαγγελίτα που παίζει το κινητό. Δεν σε έτσι τι κάνεις, ποιος θέλεις, τι ώρα σου. Τα μάτια. Παιδιά, είμαστε σε κλαμπ, με παρεξηγήσετε. Έξω άλλο κλαμπ. Γεύση, Σπύρο. Λοιπόν, σας κάνω zoom για να την δω τα φάτσα. Τι ζήσεις το πασατάκι με την ποδιά. Ακούς. Τώρα, τι τζάκι βάζεις, τι το...